επιμενάρχα μας, σεβαστοί πατέρες, ελογιμότατε κύριε καθηγητά και δάσκαλέ μας, κύριε Ψαλίδα, κύριε Νομάρχα, σεβαστοί πρόεδροι των χριστιανών επιστημόνων, της τοπικής του Νέας Οικογενείου και της ημερίδος και των δικηγόρων, αγαπητές κυρίες και αγαπητοί κύριοι. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, απλώς θα κάνουμε κάποιες επισημάνσεις, αλλά επειδή παρατηρείτε ότι όταν συνήθως διαπραγματευόμαστε κάποιο πρόσωπο, έχουμε άλλες προϋποθέσεις όταν μιλάμε για αυτό το πρόσωπο και τελικά υποτίθεται ότι διαλεγόμεθα, αλλά μιλούμε για κάτι εντελώς διαφορετικό. Θα ήθελα απλώς να υπενθυμίσω στους γνώστες, και ζητώ συγγνώμη να τους κουράσω, αλλά και να καταγράψω για όσους τυχόν δεν γνωρίζουν ή έχουν κάποια σύγχυση, μερικά κύρια στοιχεία της προσωπικότητας του Νικηφόρου Θεοτόκη. Το πρώτο στοιχείο είναι η παιδεία του. Είχε υψηλή εγκύκλια μόρφωση στην Κέρκυρα, ευγενική καταγωγή. Αναφέρθηκαν ιδιαίτερα ο κύριος Θήμης, αφού αντιμετωπίζει σε κάποια σημεία πολύ σωστά ως ζεύγος τον Βούλγαρη και τον Θεοτόκη. Να θυμίσω για τις σπουδές του, επειδή κάποιοι δεν γνωρίζουν καν ότι είναι κληρικός και επειδή κάποιοι γνωρίζουν ότι είναι μόνο θεολόγος ο Θεοτόκης, στην Ευρώπη, και ιδιαίτερα στη Λειψία, την πόλη, πάμε κάνω λάθος, σπούδασε ο κ. Ψαλίδας, στο Λάιπτσιχ, να θυμίσω ότι γνωστός ο Θεοτόκης στον κόσμο δεν είναι ως καταρχήν θεολόγος, αλλά ως φυσικός και μαθηματικός. Και μάλιστα από τους σημαντικότερους στη διαφωτιστική Ευρώπη του 18ου αιώνα. Επίσης, ο Θεοτόκης που το ξεχνούμε, σπούδασε εκτός από τη φιλοσοφία στην Ιταλία που σπούδαζαν οι περισσότεροι και η ιατρική. Δεν άσκησε όμως το επάγγελμα του ιατρού, ήταν και ιατρός. Και επειδή βλέπω ανάμεσά μας στους χριστιανούς επιστήμονες αρκετούς ιατρούς, θα άξιζε τον κόπο να διαφωτίσουμε και λίγο αυτές τις σπουδές του και το πώς αντιμετώπισε για αυτήν την επιστήμη. Η κυρία όμως ιδιότητά του ήταν η θεολογία, για την καθημάς Ανατολή. Για τη Δύση ήταν τα μαθηματικά και η φυσική. Για μας όμως ήταν η θεολογία. Ακαδημαϊκός, για τον ακαδημαϊκό, για τον επιστήμονα Θεοτόκη, έχει γραφεί μια πολύ σημαντική διδακτορική διατριβή της κυρίας Ζωής Μουρούτη Γεννάκου. Τη λέω κυρία, γιατί αν δεν κάνω λάθος ζει ακόμα, θέλω να πιστεύω ότι ζει. Ο Νικηφόρος Θεοτόκης και η συμβολή αυτού στην παιδεία του γένους. Είναι μια διδακτορική διατριβή σταθμός. Αλλά για την άλλη ιδιότητά του, του ποιμένα, του επισκόπου και του πνευματικού, έχει εμφανιστεί τα τελευταία χρόνια, την τελευταία δεκαετία, μια αξιόλογη μελέτη της Ρωσίδας συναδέλφου Ευγενίας Ζούκοβα, συναδέλφου γιατί ήμασταν φοιτητές στη Θεολογική Σχολή και έχει υποστηρίξει διδακτορική διατριβή και στην Αθήνα, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, αλλά η ρωσική της διατριβή στην ιστορία, η οποία είναι πολύ άγνωστη, γιατί δεν έχει κυκλοφορηθεί και οι περισσότεροι από εμάς έχουμε το πρόβλημα της ρωσομαθίας, τιτλοφορείται «Επιστολική κληρονομιά του Νικηφόρου Θεοτόκη από το 1769 έως το 1783, νέα ευρήματα περί του βίου και έργου βάσει των ανέκδοτων επιστολών». Και οι δύο κυρίες, και η κυρία Γεννάκου και η κυρία Ζούκοβα, έχουν εργαστεί στα αρχεία, στις πρωτογενείς πηγές, και αυτό είναι το σημαντικό ότι τεκμηριώνουν επιστημονικά τα συμπεράσματά τους. Έτσι, έχοντας φτιάξει αυτό το προφίλ του Θεοτόκη και γνωρίζοντας για ποιον μιλάμε, γιατί πολλές φορές μπορεί να μιλάμε για άλλο πρόσωπο, θα μου επιτρέψετε, σεβασμιότατε και αγαπητοί μου, να σταθώ σε 5 επισημάνσεις. Πρώτον, επισκιάζεται ο Νικηφόρος Θεοτόκης στην ξενόγλωση, αλλά και στην ελληνική βιβλιογραφία, από την εμβληματική προσωπικότητα του Ευγενίου Βουλγάριος. Και αυτό για 2 λόγους. Πρώτον, επειδή υπήρξε κατά 15 έτη νεότερος του, μάλιστα παντού το βλέπουμε όσοι ασχολούνται με τον Βούλγαρη ή τον Θεοτόκη, συνέχεια να επαναλαμβάνουν το ίδιο μοτίβο, ποιο δηλαδή, Θεοτόκης, ο μαθητής και διάδοχος του Βούλγαρη. Και δεύτερον,
Επειδή, όπως αναφέρθηκε πολύ σωστά από τον συνάδελφο κύριο Θήμη, ο Βούλγαρης είχε ιδιαίτερες σχέσεις και με τον γαλλικό διαφωτισμό, όχι μόνο με τον γερμανικό ή τον βρετανικό διαφωτισμό, είναι πολλοί διαφωτισμοί, αλλά με τον άθεο γαλλικό διαφωτισμό και με τον Βολτέρο, και γι' αυτό το λόγο έχερε της εκτίμησης του γαλλικού διαφωτισμού. Το δεύτερο στοιχείο που θα μου επιτρέψετε να το υπογραμμίσω στο σημαντικότερο είναι κάτι που δυστυχώς περνάει στα ψηλά γράμματα και πολλές φορές όταν μελετούμε μια προσωπικότητα, εκτός από τον χρόνο που τον συγχαίουμε, δεν εντοπίζουμε και τον ρόλο που διαδραματίζει αυτή η προσωπικότητα στο εδώ και τώρα της ιστορίας. Ο Θεοτόκης καθίσταται από τη Σύνοδο του Οικουμενικού Πατριαρχείου και προσωπικά από τον πρόεδρο της Συνόδου, Πατριάρχη, Οικουμενικό Πατριάρχη Σαμουήλ Χατζερή, το έτος 1769, ιεροκήρυκας της Οικουμενικής Ορθοδοξίας. Αυτό το αρνεί το παλιότερα ο σεβαστός μας διδάσκαλος Τάσος Γλιτσόπουλος, αλλά οι έρευνες που σας ανέφερα προηγουμένως, οι διδακτορικές διατριβές και ειδικά της κυρίας Ζούκοβα, το τεκμηριώνει ότι υπήρξε οικουμενικός ιεροκήρυκας της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας. Κάποιοι επειδή μπερδευόμαστε στην Εκκλησία και νομίζουμε ότι αυτό αποτελεί ένα οφίκιο, ένα ακόμη οφίκιο που λαμβάνει κάποιος, θα πούμε ότι εκείνη την περίοδο δεν το έφερε κανείς άλλος. Θα μου επιτρέψει να κάνω ένα άλμα περίπου 80 ετών και να υπενθυμίσω στο σεβαστό ακροατήριο ότι και ο Κωνσταντίνος Οικονόμος, ο Εξοικονόμος, περίπου 80 χρόνια αργότερα, καθίσταται ιεροκήρυκας και διδάσκαλος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, οπότε με αυτήν την ιδιότητα ο Οικονόμος τον 19ο αιώνα, αλλά και ο Θεοτόκης τον 18ο αιώνα ενεργούν. Γι' αυτό είναι ατυχία να μιλάμε για συντηρητικούς κληρικούς, οι οποίοι ενώ ξεκίνησαν διαφωτιστές, πιστά όργανα του δυτικού διαφωτισμού, αργότερα συντηρητικοποιούνται, γίνονται συντηρητικοί. Όχι. Απλούστατα αλλάζει ο ρόλος και η προσωπικότητα που πρέπει να διαδραματίσουν, το πρόσωπο που πρέπει να διαδραματίσουν. Αυτό μπορούμε να το ζήσουμε. Σας λέω ένα τυχαίο παράδειγμα. Σκεφτείτε κάποιον πολιτικό, ο οποίος μπορεί να είναι φοιτητής και να ενεργεί διαφορετικά, ή ως Πρωθυπουργός και Πρόεδρος της Δημοκρατίας, εντελώς διαφορετικά ως πρόσωπο. Καλό να μην αλλάζουν οι ιδέες, οι αρχές, αλλά ως πρόσωπο. Ο Θεοτόκης λοιπόν αναγνωρίζεται και με τη βούλα, δηλαδή με πατριαρχικό γράμμα, ως ένας, αν όχι ο σημαντικότερος θεολόγος και διδάσκαλος της εποχής του. Αυτό δεν πρέπει να μας διαφέρει. Τρίτον, ο Θεοτόκης αγαπά τη Ρωσία. Τη θεωρεί, και έτσι είναι άλλωστε για την εποχή του, στα μέσα και στα τέλη του 18ου αιώνα, το μοναδικό ελεύθερο ορθόδοξο κράτος. Και όχι μόνο αυτό, προσκαλεί και τα ανήσυχα πνεύματα, τα δούλωτα πνεύματα της Ελλάδος, της καθημάς Ανατολής, αφού η Ελλάδα δεν υπάρχει ακόμα, της καθημάς Ανατολής του ελληνισμού, να προσέλθουν ή να σπουδάσουν ή να εργαστούν στη Ρωσία. Επιθυμώ μάλιστα στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω τον δάσκαλό μας, τον κύριο Γιώργο Σκλαβούνο, διότι ήταν πολύ προσεγμένη η γεωπολιτική προσέγγιση και η ανάλυση του ζητήματος. Εμείς όμως θα με επιτρέψετε να περιοριστούμε στην εκκλησιαστικο-ιστορική προσέγγιση. Έτσι ο Θεοτόκης, έχοντας ήδη την ιδιότητα, την οποία βέβαια την αφήνει να τονίσει στη Ρωσία, έχοντας την ιδιότητα του μεγάλου διδασκάλου και θεολόγου, διαπιστώνει την πνευματική σύγχυση στην οποία ζούσε και άμα επιτρέπετε και ζει ακόμα και σήμερα, τόσο η Ρωσία όσο και εμείς. Απ' τη μια λοιπόν επισημαίνει την ταξικότητα και μάλιστα κληρονομική, φυσικός ρατσισμός. Όλα αυτά τα φρούτα της φεουδαρχίας, τα οποία δεν είναι κάποια φεουδαρχία που θα μπορούσε να πει κάποιος βυζαντινού τύπου, οικονομικού δηλαδή και γεωκτητικού, αλλά φυσικός ρατσισμός, φυσική διάδοση, και έτσι έχουμε μια ταξικότητα που παρατηρείται στη Ρωσία, ευσεβισμός, φαρισαϊσμός και άθεος διαφωτισμός, επηρεασμένοι από τους Γάλλους. Απ' την άλλη όμως, εντοπίζει ο ίδιος το άλλο πρόσωπο της Ρωσίας στην οποία ζει, με το κοινοτικό πνεύμα, την ευλάβεια, την αγιότητα και τον ορθόδοξο φωτισμό. Τέταρτο σημείο. Ο Θεοτόκης μας υπενθυμίζει με τον συνολικό του βίο και πολιτεία
ότι όποτε οι δύο πολιτικές, εκκλησιαστική και κρατική, της Ρωσίας και του Ελληνισμού θεμελιώνονταν στην κοινή ορθόδοξη πίστη, παράδοση και πολιτισμό, δηλαδή στο λεγόμενο βυζαντινό πολιτισμό, στο ρωμαϊκό, για να το πούμε πιο σωστά, παρατηρούνταν σύμπνοια και αδελφότητα. Όποτε προέκριναν στην πολιτική τους τα δυτικά συμφέροντα, εν πολλοίς άθεα, αντίθεα ή αιρετικά, απογοήτευαν τη συντριπτική πλειοψηφία των ιστορικών ορθόδοξων λαοτήτων τους. Πέμπτον και τελευταίο. Ο Μητροπολίτης Νικηφόρος Θεοτόκης διαμόρφωσε το πνευματικό πλαίσιο, μαζί βέβαια με τον Ευγένιο Βούλγαρη και τους διδασκάλους τους, μέσα στο οποίο γεννήθηκε, ανατράφηκε και αναδείχθηκε ο Μέγας Ιωάννης Καποδίστριας. Δεν είναι τυχαίο ότι ένα έτος πριν το θάνατό του, το 1800 επιμήθη, και ήδη 10 και πλέον έτη σχολάωσε ο Μητροπολίτης, είχε εφησυχάσει αυτό που λέμε, ως ησυχαστής στη Μονή του Βανιήλ. Εδώ να θυμίσω ότι η κυρία Ζούκοβα υποστηρίζει μάλιστα και την αγιότητα του Θεοτόκη, διότι οι ίδιοι Ρώσοι θεωρούν ότι έχει κάνει και πάρα πολλά θαύματα. Κάτι μπορεί να ξέρουν αυτοί περισσότερο από εμάς. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι ένα χρόνο πριν το θάνατό του, το 1899, τον προτείνει ο πατέρας του Καποδίστρια, ο Αντωνομαρίας Καποδίστρια, για να καταλάβει και να αναδειχθεί ως Μητροπολίτης, Αρχιεπίσκοπος τότε και Μητροπολίτης Κερκύρας. Και βέβαια μετά από ένα χρόνο πέθανε. Μια ωραία περιπέτεια με την οποία έχει ασχοληθεί πάρα πολύ σεβαστός μου διδάσκαλος. Το πνευματικό τέκνο του Θεοτόκη, Ιωάννης Καποδίστριας, ως πολιτικός της μεταδιαφωτιστικής περίοδου, αναδεικνύει το πρότυπο του ορθόδοξου ηγέτη που επιζητεί απεγνωσμένα ο πανορθόδοξος κόσμος, αλλά έχει απόλυτα ανάγκη και μαρτυρική χριστιανική δύση, που ιδιαίτερα κατά τις τελευταίες δεκαετίες αργά αλλά σταθερά αποχριστιανικοποιείται, αφού μεταβάλλεται σε άθεη, αντίθεη ή Ισλαμική. Αλλά για τα Καποδίστρια θα μας μιλήσει περισσότερο ο κ. Σκλαβούνος. Σας ευχαριστώ πολύ.